Και θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας συζητώντας με τον κύριο Νίκο Κανόπουλο για το πώς θα γινόταν οι καλλιέργειες να μπορούσαν να παράγουν ταυτόχρονα τρόφιμα και καθαρή ενέργεια. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Εντυπωσιάστηκα από την πρώτη στιγμή, μόλις διάβασα το τι έχετε πετύχει. Για πείτε μας, πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα και πώς έχει εξελιχθεί να αξιοποιήσουμε τον ήλιο, αλλά και να αναπτύξουμε ταυτόχρονα και τα φυτά με ένα έξυπνο θερμοκήπιο. Πριν να γυρίσω στην Ελλάδα, πριν από περίπου 12-13 χρόνια, ήμουν στις ΗΠΑ και δούλευα στην Applied Materials, η οποία έκανε εργοστάσια παραγωγής φωτοβολταϊκών πάνελ σε όλο τον κόσμο. Τότε έγινα familiar, ας το πούμε, με τις διάφορες διατάξεις που διέπουν την κατασκευή φωτοβολταϊκών πάνελ σε χωράφι, και μία από αυτές τις διατάξεις ήταν η απαγόρευση της δημιουργίας φωτοβολταϊκών πάρκων σε γη υψηλής αποδοτικότητας. Τότε μου ήρθε η ιδέα πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε και τα δύο ταυτόχρονα στο ίδιο κομμάτι γης. Και αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε την τεχνολογία η οποία θα επέτρεπε ταυτόχρονα την καλλιέργεια της γης και την παραγωγή ενέργειας στο ίδιο κομμάτι γης. Πείτε μας πώς γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται χρησιμοποιώντας ημιδιαφανή φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία επιτρέπουν το φως να περάσει έτσι ώστε τα φυτά να φωτοσυνθέσουν και να μεγαλώσουν, και παράλληλα παράγει ενέργεια. Επιπρόσθετα, η εταιρεία μας έχει ανακαλύψει νανοηλικά, τα οποία τα έχει πατεντάρει διεθνώς, τα οποία απορροφούν το υπεριώδες φως και το μεταθέτει στην περιοχή του ορατού φωτός που τα φυτά φωτοσυνθέτουν. Με αποτέλεσμα να προάγουμε την ανάπτυξη των φυτών και την απόδοση της καλλιέργειας, ενώ παράγουμε καθαρή ενέργεια ταυτόχρονα. Και ταυτόχρονα έχω να προσθέσω ότι κάνετε και εξοικονόμηση νερού. Ναι, όταν σκεπάζουμε την καλλιέργεια... Είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Όταν σκεπάζουμε την καλλιέργεια, επιβραδύνουμε την εξάτμιση. Με αποτέλεσμα η συνολική ποσότητα νερού που απαιτείται για την άρδευση της καλλιέργειας να είναι μικρότερη. Ο τρόπος με τον οποίο εγκαθιστούμε τα φωτοβολταϊκά πάνελ μας επιτρέπει να μαζεύουμε το βρόχινο νερό και να το δίνουμε στον γεωργό, έτσι ώστε να μπορεί να το χρησιμοποιήσει όταν χρειάζεται και στην ποσότητα που χρειάζεται. Αυτό είναι επιτακτική ανάγκη. Γιατί μέχρι το 2050 τα Ηνωμένα Έθνη υπολογίζουν ότι ο πληθυσμός της γης θα φτάσει στα 9,7 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Για να τραφούν αυτοί οι άνθρωποι χρειάζεται αύξηση της γεωργικής παραγωγής 70 με 100% από τα σημερινά επίπεδα. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει με συμβατικά μέσα, γιατί αυτή τη στιγμή η γεωργία καταναλώνει 70% της ποσότητας του νερού παγκοσμίως και 14% της ενέργειας. Και βλέπουμε ότι και με την κλιματική κρίση και με όλα αυτά που γίνονται και με τις ακραίες καιρικές συνθήκες υποβαθμίζεται και το προϊόν. Ναι, απόλυτα. Όχι μόνο υποβαθμίζεται το προϊόν. Ή δεν αναπτύσσεται. Ποιοτικά, ναι. Μερικές φορές καταστρέφεται το προϊόν. Γιατί οι ακραίες καιρικές συνθήκες επηρεάζουν πάρα πολύ την απόδοση καλλιέργειας, και αυτό που κάνουμε εμείς με τα αγρι-φωτοβολταϊκά, όπως λέγονται, είναι ότι ουσιαστικά μειώνουμε αυτό το κίνδυνο σχεδόν στο 0, γιατί η καλλιέργεια καλύπτεται πλήρως από το αγροφωτοβολταϊκό, έτσι ώστε παγετή, χαλάζια, καταρρακτώδεις, βροχές, αέρας να μην επηρεάζουν την καλλιέργεια. Και ήμασταν η πρώτη ελληνική εταιρεία όπου το EIC Fund, όπως λέγεται, πήρε μετοχική θέση, και είμαστε και η πρώτη ελληνική εταιρεία που τελείωσε αυτή την επένδυση κατά κάποιο τρόπο, την πραγματοποίησε αυτή την επένδυση στην ολότητά της. Είναι μηνύματα αισιοδοξίας για ανθρώπους που και εν μέσω κρίσης έχουν όραμα, στόχο και αποτέλεσμα και χρηματοδοτούνται νεοφυείς επιχειρήσεις από το εξωτερικό, από την Ευρώπη, υπάρχουν συνεργασίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.